αναφέρουν μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορική πορεία ετυμολογίας της λέξεως ευθύνη. Όλα ξεκίνησαν από τη λέξη ευθύς. Από το ευθύς προέκυψε το ευθύνομαι, που σημαίνει λογοδοτώ εφόσον έχω ένα δημόσιο αξίωμα, και με τη σειρά του φτάσαμε στο ευθύνω, δηλαδή κατευθύνω, κυβερνώ, διοικώ. Από το ευθύνω προκύπτει η εύθυνα και από τη γενική της πτώση, της ευθύνης δηλαδή, δίνει την ευθύνη. Άλλες φράσεις είναι ευθύνας απαιτειν, δηλαδή απέτηση απόδοσης λογοδοσίας, και ευθύνας διδώνε, δηλαδή υποβολή λογοδοσίας για έλεγχο. Ήταν θεσμός της Αθηναϊκής Δημοκρατίας ο θεσμός της λογοδοσίας. Από τότε, 2.500 και έτη πριν από σήμερα, όποιος είχε κάποιο αξίωμα, μόλις τελείωνε η θητεία του, έπρεπε να κάνει την εύθυνα, δηλαδή να δώσει λόγο για το πώς διαχειρίστηκε το αξίωμα. Ίσχυε για όλους και πραγματοποιούταν στην εκκλησία του Δήμου. Οι εύθυνοι ήταν οι δημόσιοι ελεκτές που ήλεγχαν εκείνους που εξασκούσαν την εύθυνα, και υπεύθυνος ονομαζόταν ο ίδιος αξιωματούχος που λογοδοτούσε και είχε την ευθύνη. Έχουν σχέση με τον λόγον διδώνε, δηλαδή λογοδοσία που ήταν υποχρεωτική κατά την άσκηση των αξιωμάτων στην Αθηναϊκή Δημοκρατία. Επομένως, ευθύς, ευθύνομαι, ευθύνω, εύθυνα, ευθύνη. Ευχαριστώ πολύ.